Σώζοντας τις ζωές τους με το κράνος. Φαντάσου να μπορούσες να σώσεις τον πλανήτη απλά κουνώντας ένα μαγικό ραβδάκι. Κι όμως, δεν χρειάζεσαι ραβδί για να προστατεύσεις το περιβάλλον. Γιατί η μαγεία είναι στο χέρι σου. Αρκεί να κάνεις τη σωστή κίνηση. Βάλε τις λάμπες και τις ηλεκτρικές και ηλεκτρονικές συσκευές που δεν λειτουργούν πια στους ειδικούς κάδους της φωτοκύκλωση και κάνε την ανακύκλωση πράξη. Φωτοκύκλωση. Κάνουμε τον κόσμο μας καλύτερο. Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Είναι η ενημέρωσή σας από την Αλφα Τηλεόραση. Ενώ σε αυτό περιλαμβάνονται δράσεις πέραν του τεχνικού προγράμματος. Χωρίς προστριβές και αντεκκλήσεις, έγινε αυτή τη φορά η συνεδρία του Δημοτικού Συμβουλίου της Σαμοθράκης με το ΣΟ. Εξωτερική πολιτική και προκλητικότητα της Τουρκίας μπήκαν στο μικροσκόπιο του πρώην Υπουργού και νυν Γενικού Γραμματέα Άμυνας. Η Ελλάδα σήμερα είναι πολύ πιο ισχυρή από ό,τι ήταν το 2019, διεμήνυσε ο Πρωθυπουργός. Την επιπλέον ενίσχυση των συνόρων της χώρας ανακοίνωσε από την Αλεξανδρούπολη ο Υπουργός Προστασίας του Πολίτη. Σε οποιοδήποτε περιστατικό κακοποίησης ζώου, τραβάς βίντεο, φωτογραφίες, καλείς άμεσα το 100 και πηγαίνεις στο τοπικό αστυνομικό τμήμα για να παραδώσεις το αποδεικτικό υλικό και να κάνεις καταγγελία. Αν δεν υπάρξει ανταπόκριση, στέλνεις βίντεο, φωτογραφίες και αναλυτική ενημέρωση για το περιστατικό στα κεντρικά της αστυνομίας. Στο site της αστυνομίας θα βρεις όλα τα email που χρειάζεσαι. Και δεν χρειάζεται να κάνεις μήνυση. Η κακοποίηση ζώων διώκεται αυτεπάγγελτα. Τώρα ξέρεις. Φιλοζωικό Σωματείο Φροντίζω. Κατάλληλο για όλους.